Τώρα που έχω έρθει από το γυμναστήριο, γιατί πρέπει να προσέχω και το δικό μου το αμάξι, έτσι, το σώμα μου δηλαδή, μου έχει έρθει και το doTERRA το πακέτο. Την παραγγελία μου προσωπική βέβαια, γιατί εγώ ζω doTERRA. Αυτό είναι το δικό μου το πακέτο. Οπότε πάμε να βρούμε ένα ψαλιδάκι και να το κόψω. Σε μένα, επειδή είμαι εκτός Αθήνα, μου έρχονται σε 9 ημέρες μου έχει φτάσει το πακέτο μου και βέβαια επειδή είναι πάρα πολύ καλά συσκευασμένο έχει πάρα πολλά χαρτάκια έτσι για να μην σπάει, να μην διαλυθεί. Γιατί έτσι και διαλύεται κάτι, σπάει κανένα μπουκαλάκι αν και είναι πολύ προστατευμένο ή το τέρας σου το επιστρέφει, σου το στέλνει πάλι βέβαια δωρεάν. Έτσι υπάρχουν όλοι που είναι πάντα εντάξει το τέρα. Πάμε να δούμε τι μας έχει έρθει. Χα, επειδή το Ιανουάριο μέχρι 15 του μηνός, όταν παραγγέλνεις, ήταν, έτσι έχει μεγαλώσει αυτή η προσφορά του Δεκέμβρη, όταν παραγγέλνεις από 200 πόντους και άνω, σου έρχεται το frankincense. Το λιμάνι είναι δωρεάν, αυτό δεν θα το ανοίξω, το βάλω στο στόχο μου, να βγάλω λίγο από εδώ το diffuser, γιατί δεν ξέρω το βίντεο άμα θα μου επιτραπεί με αυτό. Άρα αυτό είναι δωρεάν, έτσι 96 € και 40 λεπτά όταν είσαι μέσα και έχεις το λογαριασμό doTERRA. Αυτά είναι bone nutriment, έτσι. Είναι συμπληρώματα διατροφής για τα κόκαλα. Και έχει βιταμίνη C, βιταμίνη D, έχει βιοτίνη, έχει magnesium, έχει calcium, έχει zinc, σίδερο. Κάνει πάρα πολύ καλά για τα κόκαλα. Έχει 120 συμπληρώματα και παίρνεις, πόσο λέει εδώ πέρα, 4 συμπληρώματα την ημέρα. Μετά έχει το φυτό εστρογόνο, έτσι. Τι είναι αυτό? Είναι ένα συμπλήρωμα, περιέχει, θα σας διαβάσω και όλα την πληροφορία. Φυτοϊστρόγονα από φυτικές πηγές και έχει σχεδιαστεί για να υποστηρίξει ορμονική ισορροπία, ιδιαίτερα σε γυναίκες που βρίσκονται σε περιεμινόπαυση, εμινόπαυση, φάση ορμονικής ανισορροπία, PMC, ιστογκρονική υπεροχή. Αυτό όμως μπορείς να συντηρήσεις το σώμα σου, να παίρνεις προληπτικά γιατί είναι υγιεινά και δεν έχει παρενέργειες ποτέ, γιατί είναι πεντακάθαρα και είναι δοκιμασμένα, έτσι. Στο GPTG, όταν βάζεις ένα κωδικό που υπάρχει εδώ πίσω, αν και δεν νομίζω να φαίνεται, μα αυτά τα φώτα υπάρχει εδώ, άμα βλέπετε. Έχει ένα κωδικό και σου λέει τι περιέχει μέσα, τι είναι τα πάντα, όλη η πληροφορία αυτό το συμπλήρωμα. Και τι βοηθά στην υγεία, εξάρσεις, νυχτερινές επιδρόσεις, μεταπτώσεις διάθεση, ξηρότητα. Όταν τα ιστόχρονα όμως είναι υψηλά, μπορούν να μειώσουν την ένταση των συμπτώματων όπως κατακράτηση ύδρων, ευαισθησία μαστών, PMC, πονοκέφαλη κύκλη. Υποστηρίζει οστική υγεία, αντιοξυδοτική προστασία, υποστήριξη υγιούς κυταρικής λειτουργία, βοήθεια στη φυσική αποτοξίνωση στον κρόνο, δηλαδή κάνει και αποτοξίνηση. Είναι ιδανικό για γυναίκες άνω των 35, έτσι, γυναίκες με PMC ή ιστρογονική υπεροχή, γυναίκες σε περιεμινόπαυση ή εμινόπαυση και όσες θέλουν φυσική υπερορμονική υποστήριξη. Είναι το πιο τέλειο γιατί είναι γνήσιο, γιατί δεν έχει χημικά μέσα. Έτσι είναι πεντακάθαρα. Όλα το doTERRA. Όταν έχεις πόνους περίοδο βάζεις κάτω, έτσι, κάτω περιοχή, το βάζεις αυτό και κάνεις μασάζ με αυτό το αιθέριο έλαιο. Δεν είναι touch, άρα δεν έχει, είναι καθαρό, δεν έχει και άλλα έλαια βάση μέσα όπως λαδικαρίδα βάση υγροποιημένο. Είναι πεντακάθαρο οπότε αν απλά θέλεις να σπεράσει το πονοκέφαλο ή να περνάει πόνος περίοδο οι ορμονικές φάσεις που έχεις μπορείς να το χρησιμοποιήσεις άνετα. Λοιπόν αυτά τα τρία εγώ τα παίρνω σε προσφορά, είναι πακέτο έτσι. Υπάρχουν πακέτα στο doTERRA που μπορείς να πάρεις πιο φτηνά όλα τα τρία σε πακέτο. Μετά πάμε στο επόμενο που ανυπομονούσα. Βουαλά, τι έχω εδώ. Αυτό τι είναι? Α, αυτό είναι, περίμενε.
και μετά θα σας εξηγήσω τι είναι το άλλο. Αυτό είναι σίγουρα το δώρο. Αυτό είναι το Meta Power. Το Meta Power έχει εσπεροειδή μέσα. Είναι για να φύγει το λίπος από τα κύτταρα, να σου δώσει ενέργεια. Είναι για να σου δώσει καλό μεταβολισμό, έτσι, να μπορείς να πετάξεις, πρόσεχε, να πετάξεις, όχι να αδυνατίζεις, να πετάξεις κιλά από πάνω σου. Οπότε, αυτό είναι δωρεάν, γιατί είναι μέχρι 15 του μήνα, πάλι κάθε μήνα έχουμε στο δοτέρα. Άμα κάνεις 125 πόντους, μέχρι 15 του μήνα, αυτό ένα λάδι δωρεάν θα πάρεις πάντα. Αυτό το Φεβρουάριο ποιο είναι? Είναι το balance. Το balance που είναι έκρηση πανικού, που είναι ανέβρα, που είναι για πάρα πολλά συναισθηματικούς λόγους για ηρεμία, να μπορείς να κοιμηθείς. Είναι το balance πάλι σε 5 ml όταν κάνεις παραγγελία μέχρι 15 του μήνα. Και πάμε τώρα. Εδώ έχουμε τελειώσει. Κοίτα τι ωραία. Δεν ξέρω αν φαίνεται ρε παιδιά. Είναι τέλειο. Και θα σας πω τι είναι. Να το ανοίξω και αυτό. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Ταρανταντόμ. Τι είναι αυτά? Θα σας διαβάσω μισό και θα σας διαβάσω τι είναι αυτό. Είναι αυτό και προβιωτικά, πρεβιωτικά, πρεμβιωτικά μαζί όλα και ωμέγα, ωμέγα 3 λιπαρά, όλα αυτά πάλι είναι σε πακέτο. Αυτό είναι το VMG Plus. Το VMG της Doter Plus είναι ένα ολοκληρωμένο καθημερινό θρεπτικό μείγμα σε μορφή σκόνη που συνδυάζεται βιταμίνες, μέταλλα, πράσινα, superfoods, ένζημα, προβιωτικά και αιθέρια έλαια. Προσφέρει θεμελιώδη υποστήριξη ενέργεια, νοσοποιητικό πέψη, ορμονική ισορροπία και γενική ευεξία, λειτουργώντας σαν 3 προϊόντα σε ένα. Θέλω να το ανοίξω να βάλω ένα φακελάκι, γιατί όντως χρειάζομαι ενέργεια τώρα που την πέταξα εκεί πέρα στο γυμναστήριο. Αυτό έχει 30 μέσα. Ένα την ημέρα θα πρέπει να πίνεις 30 σάξ. Ναι, καλά λέω εγώ. Αυτό είναι. Είναι ένα whole fruit nutriment complex, δηλαδή ένα μείγμα θρεπτικών ουσιαστικών από ολόκληρες τροφές. Περιέχει πάνω από 75-90 συστατικά υψηλής ποιότητα όπως βιταμίνες, μέταλλα σε μορφή υψηλή απορρόφηση, πράσινα σουπερφού, μορίγκα, άλμα, γκουάβα, lemon extract, φρούτα, λαχανικά σε συμπυκνωμένη μορφή, πεπτικά ένζημα, προβιωτικά, αμινοξία. Τα προβιωτικά είναι η ευτυχία των έντερων, του εντέρου. Και GPTG, δηλαδή πιστοποιημένα, αιθέρια έλαια, είναι vegan, χωρίς γλουτένι, χωρίς σόγια. Και είναι τα ωφέλη. Ενέργεια και μεταβολισμό, υποστηρίζει την παραγωγή ενέργειας σε κυταρικό επίπεδο, προσοχή. Συνδυάζει τα ωφέλη του Alpha Cheer S+. Είναι άλλο προϊόν πάρα πολύ καλό για από το δοτέρα, κυταρική ενέργεια που σου δίνει και αντιοξυδοτική προστασία. Μετά, ανοσοποιητικό σύστημα. Παρέχει βασικά μικροθρεπτικά συστατικά που ενισχύουν την άμυνα. Περιέχει superfood αντιοξυδικά που μειώνουν το οξυδοτικό στρες. Πέψη και υγεία του εντέρου. Πεπτικά ένσημα για καλύτερη απορρόφηση. Προβιωτικά και ισορροπία μικροβιωμάτων. Η ασθενεία μας θα το πει τώρα και θα χαρώ πάρα πολύ. Έχει φρουτόδη γεύση. Γεμίζει όλο το στόμα, όλη η γεύση πάει παντού. Πάμε να δούμε και το PB Restore. Είναι προβιωτικά, έχει 3 είδους. Έχει προβιωτικά ζωντανή, ωφελή μικροοργανισμοί, πρεβιωτικά, τροφία τα καλά βακτήρια, μεταβιωτικά, βιοδραστικές ουσίες που παράγουν τα καλά βακτήρια και έχουν άμεσο ωφέλος στο σώμα. Και έχει φυτικές ίνες και αιθέρια έλαια GPTG. Βέβαια, έτσι, η GPTG, δηλαδή πιστοποιημένα, ελεγχομένα, η σύνδεση είναι σχεδιασμένη για ώστε να επιβιώνει στο ταξίδι στο στομάχι και να φτάνει στο έντερο εκεί όπου χρειάζεται. Έχει 2 φάσεις. Αυτό το συμπλήρωμα. Μία
κατεβαίνει στο στομάχι, αλλά δεν διαλύεται εκεί. Το δεύτερο κομμάτι πάει στο έντερο. Είναι υγεία, ποια είναι τα ωφέλη, υγεία του έντερου και μικροβιώματος. Δηλαδή, για να δείτε ένα, αν μπορείτε να το δείτε, είναι σε δύο φάσεις, για να δω. Είναι το ένα και μετά το πράσινο κατεβαίνει μέσα. Είναι δύο σε ένα. Ενισχύει η ισορροπία των καλών βακτήριων, υποστηρίζει την πέψη, μειώνει φούσκωμα και δυσφορία. Βοηθά στη σωστή απορρόφηση τρεπτικών συστατικών. Ανοσοποιητικό σύστημα. Τα 70% του ανοσοποιητικού σύστημα βρίσκεται στο έντερο. Αυτό το PB Restore υποστηρίζει φυσική άμυνα, υγιή φλεγμονώδη απόκριση, καλύτερη αυθεντικότητα, εγκέφαλο, άξονα έντερο και εγκέφαλο. Σύνθεση. Τα μικροβίωμα επηρεάζει διάθεση, καταρρότητα, σκέψης και στρες. Βοηθά, το BB Restore, τα προβιωτικά, βοηθά στη ρύθμιση του αξώνα αυτού. Ορμονική ισορροπία. Ένα υγιής έντερο βοηθά την αποτοξίνωση ιστρογόνων, την ισορροπία του κύκλου και τη μείωση PMC συμπτώματων. Μεταβολισμό και βάρος υποστηρίζει υγιή μεταβολική λειτουργία και βοηθά στη μείωση λιγούρας και φλεγμόνη. Λαμβάνεται σε μορφή φακελιστού, δηλαδή υπάρχει και σε φακελάκι, αλλά εγώ το παίρνω σε συμπλήρωμα. Βρήκα και το ΕΟΜΕΓΑ. Υποστηρίζει καρδιά, εγκέφαλο, φλεγμόνες αρθρώσεις, μάτια και συνολική ζωτικότητα χάρη στο ω3 και τα υπερέλαια που περιέχει. Τα ωφέλη του είναι τεκμηριωμένα, καλύπτουν πολλά συστήματα του οργανισμού. Κύριε ωφέλη είναι η υγεία καρδιαγίων, συμβάλλει στη μείωση του κίνδυνου καρδιακών πατήσεων. Εγώ προσπαθώ ταυτόχρονα και να το ανοίξω. Υποστηρίζει εγκέφαλο και νευρικό σύστημα. Το DHA είναι κρίσιμο για τη λειτουργία του εγκέφαλου και τη γνωστική υγεία. Υποστηρίζει καθαρή σκέψη, συγκέντρωση και διάθεση. Αρθρώσεις και φλεγμονές. Το ω3 συμβάλλουν σε υγιής φλεγμονώδη απόκριση. Βοηθά στην κινητικότητα και άνεση των αρθρώσεων. Όραση. Το DHA είναι απαραίτητο για τη διατήρηση την οπτική οξύτητα σε όλη τη ζωή. Αναπνευστικό, ανοσοποιητικό. Υποστηρίζει η υγιή λειτουργία του αναπνευστικού, συμβάλλει στη συνολική άμυνα του οργανισμού. Για να δω αυτό, από όσο θυμάμαι 2 ή 3 soft gel per day with food. Ναι. Ένα πριν το φαΐ. Κύτταρα, μεταβολισμό και ενέργεια. Υποστηρίζει υγιή κυταρική ανάπτυξη και λειτουργία. Το λιμονέλιο από Wild Orange. Βοηθά το μεταβολισμό και το πεπτικό σύστημα. Χωρισμό και έλεγχο βάρος. Μπορεί να βοηθήσει να νιώθεις πιο χορτάτη ανάμεσα στα γεύματα. Είναι καθαρό, ιχνηλάσιμο λάδι από άγρια ψάρια από Νορβηγία. Ράκετ. Και έχει συνδυασμό ω3 με αιθέρια έλαια όπως το άγριο πορτοκάλι, όπως το γλυκάνιστο και όπως το τιμάρι. Τα έχει όλα μαζί.